Αγαπητοί συμπατριώτες, φίλοι, συνάδελφοι, συναγωνιστές, σύντροφοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε και τους διοργανωτές και όλους εσάς που βρίσκεστε εδώ σήμερα. Η συζήτηση που κάναμε ήταν ότι θα βρισκόμαστε στην αιχμή μιας απεργίας και που θα έλυγε την Τετάρτη με την μη ψήφιση του νομοσχεδίου, γιατί δυστυχώς και οι πρόσωποι μας έλεγαν ότι θα έλυγε με την ψήφιση του νομοσχεδίου. Όμως στη Δυτική Μακεδονία, στη Μεγαλόπολη, στο Λαύριο, στην Άρτα, εκεί που πέφτει η φωτιά, η απεργία είχε 100% συμμετοχή και είχε όλη την κοινωνία μαζί της. Εγώ εκπροσωπώ εργαζόμενους των ορυχείων της Πτολεμαΐδος. Είμαι πρόεδρος σε ένα συνδικάτο που λέγεται Εργατική Αλληλεγγύη και τα μέλη μας είναι εργαζόμενοι με οποιαδήποτε εργασιακή σχέση. Σε εργολάβο, έκτακτη, τακτική κτλ. Αυτό ήθελα να το πω γιατί αυτό ήταν η αιτία του πολέμου που έγινε σε εμάς από την Γενόπ ΔΕΗ και αναγκαστήκαμε να μπούμε με 5 δικαστήρια στην Ομοσπονδία. Σε ό,τι αφορά την απεργία, ήταν μια απεργία μεγαλειώδη που δεν έχει ξαναγίνει. Εγώ είμαι 30 χρόνια στη ΔΕΗ, δεν υπήρχε άνθρωπος που να πήγαινε για δουλειά. Οι επιφυλακές που βγάζαμε εμείς τα ίδια συνδικάτα ζητούσαν να μην πάνε, να εξαιρεθούν. Ο λαός της Δυτικής Μακεδονίας ήταν στις διαδηλώσεις αλλά και στις πύλες των σταθμών. Ήταν πραγματικά συγκινητικό να βλέπεις στο ναΐς Αγίου Δημητρίου 800 με 1000 άτομα, άνθρωποι που έρχονταν για να εκφράσουν την αλληλεγγύη τους. Στο ναΐς Καρδιάς 500, στο ναΐς Πτολεμαΐδος 500, στο Αμύντιο, στη Φλόρινα. Και όμως βρέθηκε ο τρόπος να σταματήσει αυτός ο αγώνας και να συνεχίσει ο Σαμαράς, ο Βενιζέλος και αυτή η χουντική κυβέρνηση, οι υπάλληλοι του Δουνουτού, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, της Τρόικας και κυρίως των δικών μας βιομηχάνων αλλά και των ξένων, οι οποίοι δεν θέλουν να μπουν στη ΔΕΗ, δεν θέλουν να μπουν στην ενέργεια για να ανταγωνιστούν και να δώσουν φθηνή κιλοβατόρα στο λαό όπως διατείνονται τα μέσα ενημέρωσης αλλά και οι κυβερνητικοί εκπρόσωποι. Από το 2001 με την αρχή της απελευθέρωσης της ενέργειας στη χώρα μας, το κεφάλαιο της χώρας μας, οι βιομήχανοι οι οποίοι έχουν όνομα, είναι ο Κοπελούζος, είναι ο Πόπουλας, είναι ο Μυτιληναίος, είναι ο Λάτσης, έβαλαν χέρι στις ζέπες του ελληνικού λαού απευθείας ή μέσω της ΔΕΗ, το ίδιο πράγμα είναι. Γι' αυτό και οι αυξήσεις στο ρεύμα που ακολούθησαν από το 2001 μέχρι σήμερα ξεπερνά το 100% και από αυτά δεν πήγε ούτε μία δραχμή στα ταμεία της ΔΕΗ. Αντιθέτως, έχουν πάει όλα αυτά στα ταμεία του Μυτιληναίου, του Λάτσιου, ο οποίος έχει την ενεργειακή, για όσους γνωρίζουν, Θεσσαλονίκης, μια μονάδα και φυσικό αέριο, με αλλεπάλληλες απατεωνές. Απατεωνιά πρώτη λέγεται οριακή τιμή του συστήματος, που σημαίνει ότι μπορεί να πουλάνε η άλλη ενέργεια από λιγνίτη 30 ευρώ, όμως θα μπορεί ο Μυτιληναίος και ο Λάτσης να πουλάει 130 γιατί τόσο χρειαζόμαστε. Απατεωνιά νούμερο 2 λέγεται ΑΔΗ. Αυτά θα τα βλέπετε μπροστά. Σημαίνει άδεια διαθεσιμότητας ισχύως. Σε αυτό πρέπει να τον πληρώνουμε γιατί έχει εργοστάσιο, γιατί το έφτιαξε. Σε αυτό πρέπει να προσθέσω ότι οι επενδύσεις που έκαναν ήταν όλες πρημοδοτημένες από το ελληνικό δημόσιο. Στα ΑΠΕ έφτανε το 90%. Αυτοί λοιπόν, αφού έκαναν όλα αυτά και αυτό δεν έχει τέλος, η κλεψιά όπως ασχοληθεί, ο Μυτιληναίος έχει την αλουμίνα της Ελλάδος στη Βιωτία, την παλιά Πισινέ, η οποία χρειαζόταν ρεύμα και είπε εγώ θέλω να φτιάξω μια μονάδα να καλύπτω τις ανάγκες μου. Μάλιστα κύριε Μυτιληνέ την έκανε εκεί δίπλα, παράγει 320 ΜΒ, να
καλύψει τις ανάγκες του και λέει δεν είμαι κορόιδο εγώ να καλύψω τις ανάγκες μου, θα πουλάω στη ΔΕΗ το ρεύμα μου με 100 ευρώ, 120 και θα το αγοράζω 43 και με τελευταία διοικητική παρέμβαση 36 ευρώ ανά μεγαβατόρα και ο ίδιος πουλάει στην ουσία στον ελληνικό λαό 150 έφτασε τώρα μέσα στην απεργία. Αυτοί λοιπόν οι απατεώνες είναι δυνατόν να πάρουν μια επιχείρηση για να κάνουν ανταγωνισμό και να μειώσουν την τιμή για να ωφεληθεί ο ελληνικός λαός? Αυτοί καταλήστησαν τον ελληνικό λαό. 5 δις πήραν μόνο από αυτά. Για να λήξει αυτή η απεργία που σας έλεγα που ήταν μεγαλειώδη, που οι πλατείες ήταν γεμάτες, οι εργαζόμενοι όλοι στους δρόμους δεν ήθελαν να πάνε στη δουλειά. Ένα ήταν η κυβέρνηση της Χούντας, και δεν είναι Χούντα μόνο γιατί επιστρατεύει. Σήμερα είναι το μετρό, οι εργαζόμενοι του μετρό επιστρατευμένοι 19 μήνες. Οι ναυτεργάτες, οι καθηγητές. Δεν υπάρχει άνθρωπος δηλαδή που θέλει να σηκώσει το κεφάλι και να μην βρίσκεται από πάνω ο παππούλας με επιστρατεύσεις, με ξύλο. Πάντως θα επιβληθεί ο νόμος που ο νόμος είναι ο νόμος του βιομήχανου σήμερα που έρχεται να αγοράσει και τη ΔΕΗ. Μικρή ΔΕΗ σημαίνει μεγάλη απάτη, σημαίνει μεγάλο κόλπο. Στις καλύτερες περιπτώσεις η εκτίμηση που κάνω για τη μικρή ΔΕΗ είναι να τη δώσουν 1,5 δις. 1 δις κάνει ο ΑΕΣ Μελίτης. Μία μονάδα από αυτές που πουλούνται. Μία μονάδα των 300 ΜΒ και πουλούνται 3.000 ΜΒ. Τα 1.000 είναι υδροελεκτρικά, είναι νερό. Είναι ενέργεια η οποία δεν κοστίζει, αλλά κόστισε σε αυτόν που τα έκανε, που ήταν ο ελληνικός λαός, που ήταν απολυτριώσεις, που ήταν φράγματα. Τώρα δεν κοστίζει, κοστίζει ένα άτομο που θα κοιτάει τα νερά να τρέχουν. Αυτό κοστίζει πλέον για το βιομήχανο τα υδροελεκτρικά. Και δεν καθαρίσαμε τη μικρή ΔΕΗ, επειδή έχουμε και εδώ σφικιά και ασώματα. Στη μεγάλη ΔΕΗ, που δεν είναι και εκείνη μεγάλη, γιατί πρέπει να σας πω ότι η ΔΕΗ διασπάστηκε τρίτη φορά αυτή. Πλέον αυτή η διάσπαση που λέει μικρή και μεγάλη ΔΕΗ αφορά μόνο την παραγωγή και την εμπορία. Η ΔΕΗ διασπάστηκε, τα δίκτυα έγιναν άλλη εταιρεία, ο ΑΔΜΙΕ, που έχει 1.500 εργαζόμενους και 12.000 χιλιόμετρα δίκτυα υψηλής τάσης της μεταφοράς. Διασπάστηκε η ΟΔΔΕ που μίλησε και ο συνάδελφος, που αφορά τη χαμηλή τάση και έχει σχεδόν 10.000 εργαζόμενους, και η μετρική ΔΕΗ που είναι η παραγωγή. Αυτή η διασπάτηση σήμερα σε 2 το 30 και το 70, σήμερα θα πουληθεί το 30% και το 15% το υπόλοιπο 70% με στρατηγικό επενδυτή ή με ποιο άλλο τρόπο διαλέξουν τα αρπακτικά της ενέργειας που αυτοί πλέον κάνουν κομμάτι και δεν δίνουν σημασία κανένα. Σε ό,τι αφορά τις κινητοποιήσεις των κατοίκων, έφτασαν και οι παπάδες, οι δεσποτάδες να βγουν στις απεργίες, να χτυπήσουν τις καμπάνες. Είχε ένα χαρακτήρα παλαϊκό ξεσηκωμό. Και δεν τον έφαγε μόνο, θέλω να σας πω, η κυβέρνηση του Σαμαρά και του Βενιζέλου μέσα από την επιστράτευση και το ότι την έβγαλε παράνομα από τα δικαστήρια. Την έβγαλε και την έκλεισε η ηγεσία του συνδικαλιστικού κινήματος της ΔΕΗ, η οποία δεν δέχτηκε να κηρύξει ακόμα μία 48ωρη απεργία και να φτάσουμε μέχρι την Τετάρτη. Μπορούσε να το κάνει νομικά και αν δεν μπορούσε, έχουν τα εργατικά κέντρα που μπορούσαν να το καλύψουν, έχουν πρωτοβάθμια σωματεία. Δεν θέλησαν γιατί είπαν ότι φοβήθηκαν. Φοβήθηκαν γιατί θα έχει συλλήψεις. Και εγώ λέω ότι δεν θα έπρεπε να το πούν καν. Να έχει συλλήψεις, να βγει ο συνδικαλιστής, να μπει μέσα. Να ξαναποκτήσει το κύρος, αυτό που το χάσαμε. Αυτό που μας το έδωσαν οι παλιοί, οι συνδικαλιστές. Αυτοί που βάψαν με αίμα τους τοίχους. Ο Παπαρίας, ο Πλατοπίτης ήταν πρόεδρος του Εργατικού Κέντρου Κοζάνης, στους 200 και Σαριανής. Αυτοί ήταν οι συνδικαλιστές που έδωσαν κύρος στο συνδικάτο και από εκεί και πέρα αυτοί που το ξεφτύλισαν. Θα είχαν μία ευκαιρία, μία τελευταία ευκαιρία είχαν να ξεπληθούν από αυτή την τροπή. Κι όμως δεν το έκαναν. Λαγός του συνδικάτου Σπάρτακος, με το γνωστό Αδαμίδη που έβγαινε στα κανάλια και μιλούσε για blackout. Δεν φοβόταν να μιλήσει για blackout, φοβόταν την επιστράτευση. Προσδοκούσε την επιστράτευση από την πρώτη μέρα για να μην μπουν στον αγώνα. Είχαμε τέτοια αλληλεγγύη από τον κόσμο που η
επιστράτευση θα έσπαζε ο Σαμαράς και ο Βενιζέλος, σήμερα δεν θα ήταν στην κυβέρνηση. Αυτό ήταν που φοβήθηκαν και έβαλαν πλάτη όλοι παράγοντες και συνδικαλιστικά στελέχη να σταματήσει η απεργία. Αυτό όμως ήταν και η τελευταία ευκαιρία για τη ΔΕΗ, αλλά ο λαός δεν πρέπει να χάνει αυτές τις ευκαιρίες, ήταν την προηγούμενη ΕΡΤ, να κάνει αυτές τις ευκαιρίες, γιατί κάθε μέρα που περνάει συνάνθρωποι μας μπαίνουν στη φτώχεια, συνάνθρωποι μας βρίσκονται από τραπέζι στα σκουπίδια να ψάχνουν στις λαϊκές τι περίστεψε, και δεν είναι, γι' αυτό και ο κόσμος της περιοχής δεν βγήκε μόνο για τη ΔΕΗ. Βγήκε για την ανεργία, βγήκε για τον εμπεγμό που νιώθει κάθε μέρα στα κανάλια, βγήκε να προστατεύσει τη δωρεάν υγεία και παιδεία, τα νοσοκομεία του που κλείνουν, τα παιδιά του που δεν έχουν κουλούρι να πάνε στο σχολείο, και γι' αυτό και ήταν μια τελευταία ευκαιρία. Δεν το λέω τελευταία, παίρνω πίσω τη λέξη, γιατί πάντα έτσι λέμε και έρχεται μια άλλη ευκαιρία που πιθανά να είναι μεγαλύτερη. Σήμερα ακόμα, και χθες και σήμερα και αύριο, στην Κοζάνη, στους ατμοελεκτρικούς σταθμούς της Πύλες, βρίσκονται κάτοικοι των χωριών δίπλα και περιφρουρούν τα εργοστάσια. Όμως το συνδικαλιστικό μας κίνημα δεν μας έδωσε το δικαίωμα να απεργήσουμε, να δώσουμε τη μάχη μέχρι τέλος. Και αυτό δεν το κάναν τόσο αφιλοκερδός. Έτσι θα την πω τη λέξη, και όποιος την καταλαβαίνει διαφορετικά θα μπορεί να πει 5 κουβέντες παραπάνω. Νομίζω ότι η υπόθεση της ΔΕΗ, όπως βεβαίως και της δημόσιας ενημέρωσης και των νερών, είναι υπόθεση όλου του λαού. Ο λαός οφείλει να τη φυλάξει, αυτό που λέει ότι βγαίνει από το Σύνταγμα, γιατί αυτούς που αναθέσαμε ή αναθέσανε κάποιοι, τους βάλαμε ενοικιαστές και τα πουλάνε. Είναι ενοικιαστές, δεν είναι δικά τους, δεν είναι ιδιοκτήτες. Δεν μπορούν να πουλήσουν σήμερα αυτά που δεν μπορούν να τα αγοράσουν αύριο. Και δεν τα πουλάνε, τα ξεπουλάνε. Σας είπα, σήμερα θέλουμε να κάνουμε, μιλάει για την Πτολεμαΐδα 5, για μια καινούργια μονάδα, η οποία στοιχίζει 1.400 δις. Και αυτοί θα πουλήσουν έναν ακριτικό νομό ολόκληρο, που είναι η Φλόρινα, με 6 ορυχεία, 2 εργοστάσια με 3 μονάδες, με νερά. Και ένα τελευταίο, και θα κλείσω για να μην σας κουράζω, δεν θα πουλήσουν μόνο αυτά που σας είπα. Ο πρόεδρος του ΤΕ τα είπε πολύ καλά, ήταν πλήρως ενημερωμένος. Θα πουλήσουν και τη γη. Γιατί με ένα νόμο που έκανε το 2001 ο Σιμίτης, πλέον τα χωράφια που γίνονται με την αποκατάσταση, τα οποία πριν πήγαιναν στο δημόσιο και από εκεί ξανά στους αγρότες, πλέον είναι στη ΔΕΗ, άρα είναι στο νέο αγοραστή. Αυτά τα χωράφια δεν είναι ίσως να είναι και μεγαλύτερα από τον κάμπο της Βέρειας, γιατί είναι ένα τεράστιο λιγνητικό κοίτασμα. Μιλάμε για 200.000 στρέμματα. Έρχεται ένας νέος τσιφλικάς και αγοράζει όλο το λεκανοπέδιο και έναν ακριτικό νομό. Και γίνεται ένα τσιφλικάς με 200.000 στρέμματα. Η έκταση είναι λίγο μεγαλύτερη από τη Μαδαγασκάρη, λίγο μεγαλύτερη από τη Μάλτα. Αυτά, και σας ευχαριστώ πολύ. Να δώσουμε όλοι μαζί τον αγώνα για τα επόμενα που έρχονται.